myself to the camera. One lady today in the hotel told me that I came in Athens 5 years ago and you were like this. Now you're like this. I said to her, I like falafel. I love it. Is that a problem? Listen, a man has to have something. Θα μετανιώσεις όταν θα δεις πως αν εμένα άλλος κανείς δεν σ' αγαπάει ούτε πονάει τόσο αληθινά, τόσο δυνατά. Πάψε να ρωτάς, μη μ' αναζητάς, θέλω μόνο να θυμάσαι όπου και να πας. Αν ποτέ κι εσύ μάθεις να αγαπάς, ίσως τότε να με νιώσεις, ίσως να μετανιώσεις, μα θα είναι πια πολύ αργά. Θα μετανιώσεις όταν θα δεις πως αν εμένα άλλος κανείς δεν σ' αγαπάει ούτε πονάει τόσο αληθινά, τόσο δυνατά. Θα μετανιώσεις όταν θα δεις πως αν εμένα άλλος κανείς δεν σ' αγαπάει ούτε πονάει τόσο αληθινά, μα θα είναι πια αργά. Ίσως μια μέρα να σε ξεχάσω, ίσως σε συγχωρήσω αληθινά, ίσως τώρα